Στο όνομά σου, Φεντερίκο Γκαρθία Λόρκα, που πέθανε στην Ισπανία για τη λευτεριά του ζωντανού λόγου, εμείς, οι ποιητές από πολλές χώρες του κόσμου, που μιλάμε και γράφουμε σε διάφορες γλώσσες, ορκιζόμαστε εδώ πέρα, όλοι μαζί, πως το όνομά σου δεν θα ξεχαστεί ποτέ πάνω στη γη. Και στο όνομά σου, όσο που θα υπάρχει τυραννία και καταπίεση, να τις καταπολεμήσουμε, όχι μονάχα με το λόγο, μα και με τη ζωή μας. Άνθρωποι, πόθη, πάθη, έρωτες, αγώνες, παραδόσεις, φύση. Ο μαγικός ιστός πάνω στον οποίο ο Φεντερίκο Γκαρθία Λόρκα ύφανε την οικουμενική αθάνατη ποίησή του. Τραγούδησε την αγάπη, αλλά και τον θάνατο. Μίσησε το δεσποτισμό και την εκμετάλλευση ανθρώπου από άνθρωπο. Όρθωσε το ανάστημά του σε κάθε μορφή αδικίας. Το έργο του απαγορεύτηκε στην Ισπανία μέχρι το 1953, όταν ξαναεμφανίστηκε λογοκριμένο. Μόνο μετά το θάνατο του Φράνκο, το 1975, έγινε δυνατό να συζητηθεί δημόσια το έργο και ο θάνατός του. Παρόλο που ο ποιητής ποτέ δεν εντάχθηκε στο εργατικό επαναστατικό κίνημα, οι κοινωνικές και πολιτικές του θέσεις ήταν τόσο εμφανείς που για τον Φράγκο και τους υποστηρικτές του δεν είχε καμία διαφορά από έναν κομμουνιστή. Ο Λόρκα καταδίκαζε την καπιταλιστική κοινωνία και όλα όσα είχε σαν συνέπειες. Την αδιαφορία για τη δυστυχία, την αποξένωση, τη φτώχεια και το ρατσισμό. Εγώ πάντα θα είμαι στο πλευρό αυτών που δεν έχουν τίποτα και στους οποίους δεν επιτρέπεται καν να απολαύσουν ειρηνικά το τίποτα που έχουν, έλεγε. Στα μόλις 38 χρόνια της ζωής του, ο μεγάλος Ισπανός ποιητής πρόλαβε να δημιουργήσει ένα σπουδαίο έργο που διακρίνεται από βαθιά νοήματα, πανανθρώπινη δυναμική, αμεσότητα, λυρισμό και γλωσσικό πλούτο. Ο ποιητής αγαπήθηκε ιδιαίτερα στη χώρα μας, όχι μόνο μέσα από τα μεταφρασμένα έργα του, ποίηματα και θεατρικά, αλλά και μέσα από τα δεκάδες υπέροχα τραγούδια του. Ο Λόρκα είναι ίσως ο πλέον μελοποιημένος ξένος δημιουργός από Έλληνες συνθέτες. Η δύναμη, το περιεχόμενο της ποίησής του, ενέπνευσαν Έλληνες δημιουργούς που απέδωσαν το λόγο του στην ελληνική γλώσσα και τον μελοποίησαν με τέτοιο τρόπο που τον έκανε δικό μας. Yeah.
έδωσε η όμορφη Μαριάννα. Γιατί δεν πρόδωσε η όμορφη Μαριάννα.